Άγιος Στέφανος της Μάχρας. Ο Άγιος Στέφανος της Μάχρας ή Μάχριτσκ καταγόταν από το Κίεβο. Έγινε μοναχός στη Μονή των Σπηλαίων, όπου έζησε αρκετά χρόνια με υπακοή και προσευχή. Οι πιέσεις των Λατίνων τον ανάγκασαν να μεταβεί στη Μόσχα, όπου ο Μέγας πρίγκιπας Ιβάν Δεύτερος τον υποδέχτηκε ευμενώς και του επέτρεψε να εγκατασταθεί στην περιοχή Μάχρα, κοντά στο Γκοροντίστς, 35 βέρστια από τη Μονή του Σεργίου. Εκεί έχτισε κελί και ασκήτευε με σιωπή και αυστηρότητα, χωρίς αρχικά να δέχεται άλλους να τον ακολουθήσουν. Τελικά υπέκυψε στις παρακλήσεις και έτσι το 1358 μετά Χριστόν ίδρυσε μοναστήρι, στο οποίο εγκαταστάθηκε ως ηγούμενος. Κοντά στο μοναστήρι ζούσαν οι αδελφοί Γιούρκοφ, που φοβούνταν μήπως η γη τους δοθεί στο μοναστήρι και τον απείλησαν με θάνατο παρά τις νουθεσίες του Αγίου. Αυτοί δεν μεταπίστηκαν. Και ο Στέφανος μετέβη αλλού, 60 βέρστια βόρεια του Βολογκτά, στον ποταμό Άβνεζα. Ίδρυσε με τον μαθητή του Γρηγόριο νέο μοναστήρι στο όνομα της Αγίας Τριάδος. Ο Μέγας πρίγκιπας Δημήτριος Ιωάννοβιτς έστειλε βιβλία και ιερά σκεύη στην άγρια περιοχή του Άβνεζα, όμως ο Στέφανος τα έστειλε πίσω στη Μονή της Μάχρας. Όταν ο Άγιος Σέργιος του Ραντονέζ έφυγε από τη δική του μονή, αναζητώντας νέο τόπο ασκήσεως, ο Στέφανος τον δέχτηκε και του έδωσε τον μαθητή του Σίμωνα, που γνώριζε καλά την περιοχή. Ο Άγιος Σέργιος εγκαταστάθηκε μαζί με τον Σίμωνα στο νησί Κυρζάχ, όπου ίδρυσε μοναστήρι. Ο Στέφανος ήταν αυστηρός με τον εαυτό του και επίοικης με τους άλλους. Δούλευε περισσότερο από όλους, καθοδηγούσε με πραότητα και φορούσε πολύ παλιά και χοντροϊφασμένα ρούχα. Έζησε μέχρι τα βαθιά του γεράματα και έγινε μεγαλόσχημος μοναχός. Κοιμήθηκε στις 14 Ιουλίου του 1406. Το 1550, κατά την ανέγερση νέου λιθόχτιστου ναού προς τιμήν της Αγίας Τριάδος, βρέθηκαν τα λείψανα του άφθαρτα, τα οποία δόξασε ο Θεός με ιάσεις και βοήθεια σε όσους επικαλούνταν το όνομά Του. Η μνήμη Του τιμάται στις 14 Ιουλίου εκάστου έτους.